Τη λάβα που την έχουμε. Τη λάβα μέσα. Άστα πας και πάει κανένα 47, σιγά σιγά. 51. Κράσαρε. Κράσαρε τώρα. Okay. Πάρ' τη λάβα. Η SpaceDot είναι η μεγαλύτερη ερευνητική φοιτητική ομάδα στην Ελλάδα. Κατασκευάζουμε δύο δορυφόρους, τον PixSat και τον CubeSat. Συμμετέχουμε σε ένα εκπαιδευτικό πρόγραμμα του Ευρωπαϊκού Οργανισμού Διαστήματος, όπου εκεί κατασκευάζουμε τον CubeSat. Ο νανοδορυφόρος, ο οποίος κατασκευάζουμε σε αυτό το πρόγραμμα, η αποστολή του θα είναι ένα βιολογικό πείραμα, όπου θα στείλουμε κάποιους μικροοργανισμούς στο διάστημα και θα δούμε πώς αυτοί αναπτύσσονται εκεί σε συνθήκες μικροβαρύτητας και υψηλής ακτινοβολίας. Στη συνεργασία μας με την ESA, μας παρέχει τέλος πάντων τις εγκαταστάσεις στο Βέλγιο για να τεστάρουμε τις πλακέτες μας, όπου μπορούμε να τεστάρουμε τις πλακέτες που κατασκευάζουμε εμείς, αν αυτές θα αντέξουν σε συνθήκες διαστήματος και στις συνθήκες εκτόξευσης. Την εκτόξευση του δορυφόρου μας την παρέχει η ESA. Για να φτάσουμε όμως την ημέρα της εκτόξευσης, θα πρέπει πρώτα να έχουμε τεστάρει ότι όλα τα κομμάτια του δορυφόρου θα μπορέσουν να ανταπεξέλθουν σε συνθήκες διαστήματος. Προορίζει το μήνυμα για το COMS το στέλνε, ή το YAMX το στέλνει λάθος, ή εμείς έχουμε λάθος έλεγχο. Έχουμε οργανώσει την κατασκευή αυτών των κομματιών σε διαφορετικά υποσυστήματα, όπου το καθένα εξειδικεύεται σε ένα μέρος του δορυφόρου. Όπως το Structural, κατασκευάζει τον σκελετό του δορυφόρου, ή το COMS, που ασχολείται με τις κεραίες, και το COMSPORT, μέσω των οποίων θα στέλνει ο δορυφόρος δεδομένα όσο θα βρίσκεται σε τροχιά. Άλλο ένα υποσύστημα του δορυφόρου είναι του OBC. Onboard Computer Subsystem, που είναι υπεύθυνο για το data handling. Πρακτικά, ο onboard computer είναι ο εγκέφαλος του δορυφόρου. Κάτσε λίγο, να βγάλω λίγο αυτό. Για στείλε μια χωρίς να είναι ο παρμογράφος εδώ. Η πλακέτα του onboard computer σχεδιάστηκε από εμάς και το software επίσης αναπτύσσεται από την ομάδα. Και φαινόταν έμπιστο αυτό. Για να πιστοποιήσουμε ότι η πλακέτα μπορεί να αντέξει σε συνθήκες διαστήματος, δηλαδή σε ακραίες θερμοκρασίες και σε συνθήκες κενού, θα πρέπει να τις κάνουμε συγκεκριμένα τεστ στις εγκαταστάσεις της ESA στο Βέλγιο. Για να φτάσουμε στο σημείο όμως να στείλουμε το μοντέλο στο Βέλγιο, θα πρέπει πρώτα να περάσουμε την πλακέτα από αντίστοιχους ελέγχους στις εγκαταστάσεις μας. Πάμε λίγο. Πάμε λίγο, πάμε. Το πρόβλημα είναι ότι η σκόνη και η υγρασία μπορούν να βλάψουν σοβαρά την πλακέτα και τα υπόλοιπα κομμάτια του δορυφόρου. Για να εξασφαλίσουμε την καθαριότητα που θέλουμε για την πλακέτα μας, χρησιμοποιούμε ένα καθαρό δωμάτιο, το clean room. Άμα δείτε και μέσα τα παιδιά, φοράνε στολές. Αυτές οι στολές μας βοηθάνε να περιορίσουμε τον αριθμό των σωματιδίων που βρίσκονται στο χώρο. Πάντως δεν είμαι σίγουρος αν θα πρέπει να μπουν έτσι αυτά ή όχι. Έτσι. Γίνεται να το κάνεις χωρίς το κάνω εκεί μπροστά. Όχι. Ένας υγιής άνθρωπος θα χάσει 600.000 νυφάδες δέρματος κάθε ώρα και 10 με 100 τρίχες κάθε μέρα. Γι' αυτό φοράμε τις στολές, τα γάντια, τις μάσκες, τα ποδονάρια και τα σκουφάκια. Το clean room, στο οποίο έχουμε εμείς πρόσβαση, είναι κλάσης ISO 8, δηλαδή ο ατμοσφαιρικός αέρας ανανεώνεται κάποιες φορές κάθε ώρα και υπάρχει ένας μέγιστος αριθμός επιτρεπτών σωματιδίων που πρέπει να υπάρχει μια δεδομένη χρονική στιγμή μέσα στο δωμάτιο. Και απλά αν έχει αλλάξει κάποιο ID όπως αυτό, θα έχει hard fault ίσως. Οκ, οπότε πάω να στείλω μέσα στο YAMX μήνυμα. Το λάθος ID και δεν έμπαινε εκεί. Έλα ρε φίλε. Δεν ήρθε, όχι εδώ, sorry, δεν ήρθε εδώ πέρα που θα έπρεπε να έρθει. Πήγαμε τον Μάρτιο στο Βέλγιο, όπου τεστάραμε την πλακέτα σε ένα shaker για να δούμε ότι όντως μπορεί να αντέξει τις δονήσεις που δημιουργούνται κατά την εκτόξευση από τον πύραυλο. Και επίσης τοποθετήσαμε την πλακέτα σε ένα thermal vacuum chamber για να τεστάρουμε τις ακραίες θερμοκρασίες που αναπτύσσονται στο διάστημα και να προσομοιώσουμε τις συνθήκες κενού. Στα τεστ που κάναμε στο Βέλγιο για να ελέγξουμε τις αντοχές της πλακέτας, διαπιστώσαμε ότι υπάρχει πρόβλημα στις ακραίες θερμοκρασίες. Για αυτή τη στιγμή η πλακέτα κρατάει
κρασάρι στους 49 βαθμούς Κελσίου. Κράσαρε. Κράσαρε, εμένα εδώ δεν με πάρει τίποτα βέβαια. Στην πλακέτα έχουμε δύο μνήμες, την Emram και την Ant, οι οποίες δουλεύουν ψευδοπαράλληλα. Θέτοντας εκτός λειτουργίας τις μνήμες, διαπιστώσαμε ότι η πλακέτα δεν κρασάρει πια και λειτουργεί κανονικά και σε θερμοκρασίες πάνω από 50 βαθμούς. Επομένως, υποθέσαμε ότι το πρόβλημα είναι εκεί. Τώρα θέλουμε να απομονώσουμε τις δύο μνήμες για να δούμε σε ποια από τις δύο υπάρχει το πρόβλημα. Γι' αυτό θα τις θέσουμε εναλλάξει εκτός λειτουργίας. Όταν δούλευε μόνο η Ant, η πλακέτα λειτουργούσε κανονικά και σε θερμοκρασίες πάνω από 50 βαθμούς Κελσίου, ενώ όταν δούλευε μόνο η Emram, είχαμε το ίδιο πρόβλημα. 44 κράσα. Για να βρούμε τη ρίζα του προβλήματος, βάλαμε στον κώδικά μας να μας εκτυπώνει κάποια μηνύματα ανάλογα με ποια διαδικασία τρέχει στον κώδικα, για να κάνουμε pinpoint ακριβώς στο σημείο που κράσαρε. Έχουμε βάλει μερικά μηνύματα να μας εκτυπώνει για να δούμε πού θα κρασάρει. Παράλληλα, προσθέσαμε και ένα delay μεταξύ των διεργασιών της Emram. Έχουμε προσθέσει ένα delay μεταξύ του read και του write στην Emram. Δηλαδή, όταν υπερθερμαίνεται η πλακέτα, εκτελεί τις διεργασίες αρκετά πιο αργά και έτσι, βάζοντας μια καθυστέρηση, ένα delay δηλαδή, δίνουμε πολύ τύχομο χρόνο στην πλακέτα και στις λειτουργίες του συστήματος για να ξεκουραστούν. Βέβαια, μετά από άλλο ένα τεστ, 43. στο κρίσιμο σημείο. Εγώ είμαι στο 45 τώρα. Κράσα. Ωραία, σταμάτα εδώ που κράσαρε. Εδώ κράσαρε. Ωραία. Σε αυτό το σημείο. Στο. Non-right. Α, οκ. Όχι, αυτό ήταν μετά. Ωραία, άρα κράσαρε πριν πριν το TM. Συνειδητοποιήσαμε επίσης ότι τα μηνύματα που βάλαμε για να εκτυπώνουν σε ποιο σημείο των διεργασιών βρισκόμαστε υπερφόρτωναν τον κώδικα με αποτέλεσμα. Νομίζω ότι το αποφάσισε η Emram ότι θα δουλέψει. 45 κράσαρε. Τι. Ωραία, τώρα πρέπει να φαίνουν τα log messages. Οπότε τα διαγράψαμε εντελώς. Ωραία, βγάλω τα log messages. Να βάλω λιγότερο delay, μήπως ήταν πολύ. Ναι. Βάλαμε το delay. Το 100 μήπως ήταν πολύ. Βγάλαμε το write, δηλαδή σταματήσαμε να γράφουμε στη μνήμη και διαβάζουμε μόνο από αυτή για να δούμε αν φταίει η συνάρτηση, η write, η διαργασία, η write. 46. 46. Βλέπουμε με το right να έχουμε πρόοδο. Λύγεις να μην κρασάρει. Το threshold δεν το έχουμε φτάσει Είναι η ακόμα. σημερινή πρόοδος όμως. Πριν 48. 44. 49. Παιδιά, νομίζω δεν κρασάρει. 50. Σπάσαμε το threshold. Μην το ματιάξουμε, σας παρακαλώ. 51. Γιώμη μου, πόνεσαν. Θα είναι λίγο ωραία. Οκ, άρα ήταν το right function το 99. 53, κάτσε. Άλλους δύο. 54. Αυτό με φτάσει Εκεί τι λέει. Δεν θα κρασάρει, παιδιά, άμα δεν κρασάρει τώρα. Δηλαδή, νομίζω, να κρασάρει στους 60 δεν θα έχει νόημα. Άρα αυτή και το right. Φταίει το right. Λοιπόν, πάμε έξω να κάνουμε ένα διάλειμμα και κάνουμε ένα troubleshoot. 20 minutes later. 41 δεν είναι. Τι κράσαρε. Τι? That's an all time low. Περίμενε. Στο κάναμε πολύ γρήγορα. Βάλαμε και read και write και βάλαμε και delay στη write. 35. This is it. Υπάρχει. Αφού προσδιορίσαμε ότι προσπαθούσαμε να γράψουμε πολύ γρήγορα στη μνήμη, βάλαμε μια μικρή καθυστέρηση στο σημείο του κώδικα που ήταν υπεύθυνο γι' αυτό. 51, 53. Παιδιά, απίστευτο. 54 πήγε. Κάτσε να πάει στους 58 και θα είμαστε καλά. 58. Α, 60. Ωραία, τι λες, το έχουμε. Ναι, μην το πας πιο κοντά. Για να κρατήσουμε και το monetization, παιδιά, δούλεψε. Μετά από απίστευτο. Θες να τραπέζεις, Άρα έχει και ένα delay. έφταγε και μια γραμμή κώδικα. Πόσες φορές είχες έρθει για αυτό το πράγμα? 4 πρέπει. Ωστόσο, το delay που τοποθετήσαμε δεν είναι η βέλτιστη λύση, καθώς ακόμα και ένα τόσο μικρό delay θα προκαλέσει μια πολύ μεγαλύτερη συνολική καθυστέρηση, η οποία δεν είναι επιθυμητή. Έτσι, η ομάδα καλείται να βρει μια πιο αποδοτική λύση, ξέροντας πλέον πού να κοιτάξει. Στα τεστ που λοιπόν, κάτω άλλη μία. Στα τεστ που κάναμε στο Βέλγιο, για να ελέγξουμε τις αντοχές της πλακέτας, Δεν ήρθε, όχι εδώ, sorry, δεν ήρθε εδώ πέρα που θα έπρεπε να έρθει. Όχι εδώ κάτω, δεν ήρθε. τι να, μας έχουν δώσει ένα υπόγειο και δεν μας ταΐζουνε. 8 ώρες συνεχόμενη δουλειά. Θα τη βγάλουμε με μπισκοτάκια και κρουασανάκια. Ευχαριστώ. Αυτό είναι το μεσημεριανό μου.